κόρη μου Ευγενία έφυγε, είναι ακόμα εδώ. Έχει πάει βόλτα. Ωραία. Όταν γυρίσει λοιπόν να της πείτε ότι ο μπαμπάς είπε ένα τραγούδι. Για αυτή. Αυτό είναι για την κόρη μου. Σου γράφω πάλι από ανάγκη. Η ώρα 5 το πρωί. Το μόνο πράγμα που έχει μείνει όρθιο στον κόσμο είσαι εσύ. Τι να τις κάνω τις τιμές τους, τα λόγια τα θεατρικά, μες στην οθόνη του μυαλού μου χάρτινα είδωλα νεκρά. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς. Κοιτάζοντας προς το καθαρέφτη βλέπω ένα πρόσωπο γνωστό κι ίσως η ασχήμια του να φύγει μόλις πληθώ και ξυριστώ. Βρωμάει ανάσα απ' τα τσιγάρα, βαραίνει ο νους μου απ' τα πολλά. Στον τοίχο κάποια Μόνα Λίζα σε φέρνει ακόμα πιο κοντά. Να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς. Αν και τελειώνει αυτό το γράμμα, η ανάγκη μου δεν σταματά. Σαν το πουλί πάνω στο σύρμα, σαν τον αλήτη που γυρνά. Θέλω να έρθεις και να μ' ανάψεις το παραμύθι, να μου πεις σαν μαναγί να μ' αγκαλιάσεις, σαν άσπρο φως να ξανάρθεις, να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς, να μ' αγαπάς όσο μπορείς, να μ' αγαπάς. Ευχαριστούμε.